Για να καταλάβουμε αυτό το πράγμα του κόσμου και τι σημαίνει Τζοβάνι, θέλω να διαβάσω ένα μήνυμα εδώ και θα παρακαλούσα να το μεταφράσεις. Δεν είναι από φίλαθρο του Ολυμπιακού, είναι από φίλαθρο της ΑΕΚ, λέγεται Μπίλης, Βασίλης, και λέει: σε ευχαριστούμε για τις τιμές που μας χάρισες και ας μας πίκρανες πολλές φορές. Eu acho que não tem preço, entendeu? Daqui a pouco começou. Να βάλουμε ένα τραγούδι. Πάρε τώρα ένα νεράκι. Νερό. Κόψτε τες. Ο Γιωβάνι φεύγοντας έκλαιγε και ξαναγυρνάει στην Ελλάδα και πάλι κάνει το ίδιο. Το ίδιο κάνει και ο Μαρσέλο αυτή τη στιγμή. Και εμείς είμαστε σε πολύ δύσκολη θέση. Πιστεύω να το ξεπεράσουμε. Que bueno. Fuerte dinero, ¿ya? Que bueno. ¿Ah? Michali.